Άντε, πέμε. Η Κυριακά μου κοιτά. Πού είναι το ένα? Πού είναι το ένα? Πού το ένα εδώ? Δείξε μου το έναν εδώ. Πού είναι το? Έξερ. Α, το μπράβο. Τούτο τι είναι? 6. Τούτο 9. 9. Τούτο 7. 7. Τούτο 6. τούτο 8. μπράβο. Θα κάτι. Περίμενε. Τούτο τι είναι τούτο? 3. 3. Τούτο 2. τούτο 4. τούτο 5. μπράβο αγάπη μου. Τούτο 10. 10. Μπράβο. Κι άλλο 10. Κι άλλο 10. Α, οκ. Το 8 που είναι? 0. Μπράβο. Το 8 που είναι το? 6. Δεν ξέρεις. Πού είναι το 8? Δεν ξέρω. Πετάχτε αγάπη μου. Άλλο. Το 6. Δεν ξέρω. Είδα. Α, το τσάλο. Το τζάλο. Πού είναι το 10? Δεν ξέρω. Πού είναι το 10? Έτα. Στείλε μου φυλάκι. Χιλάκι. Στείλε μου φυλάκι, Κυριακό. Στείλε μου φυλάκι. Φυλάκι. Ναι, στείλε μου φυλάκι. Παίρνεις τούτος. Έλα, στείλε μου φυλάκι. Κοιτά. Κυριακό, στείλε μου φυλάκι. Φυλάκι. Έτσι. Α, μπράβο, αγάπη.